Πώς η γυμναστική άλλαξε τη ζωή μου. Αυτή είναι μια ιστορία ενός 19χρονου παιδιού που πραγματικά σώθηκε και άλλαξε τη ζωή του μέσα από τη γυμναστική. Πάντα είχα τον αθλητισμό στη ζωή μου. Από πολύ μικρή ηλικία πήγαινα στο ποδόσφαιρο, έπαιζα μπάσκετ, πήγαινα τάικβοντό, έκανα skateboard, έκανα πάρα πολλά πράγματα, ήμουν δραστήριος. Παρ' όλα αυτά, από πάρα πολύ μικρή ηλικία ένιωθα κάτι μέσα μου που μου έλεγε ότι δεν έχεις κάτι που να αγαπάς και να θέλεις να κάνεις ουσιαστικά. Δεν έχεις κάτι που να θέλεις να ξυπνάς και να λες πάμε να το κάνουμε, πάμε να παίξουμε μπάλα, πάμε να βάλουμε τρίποντα, πάμε να κάνουμε κάτι. Απλά πήγαινα just for the sake of going. Δεν με γεμίζανε πραγματικά αυτά τα αθλήματα, δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω, δεν ήξερα με τι ήθελα να ασχοληθώ. Και πάντα από μικρό παιδί αγχωνόμουν γιατί κυριολεκτικά η κοινωνία με πίεζε τόσο πολύ στο ότι πρέπει να ξέρω από 14, 15, 13 χρονών το τι πρέπει να κάνω, με το τι πρέπει να ασχοληθώ στη ζωή μου. Ενώ καλά δεν μπορούσα να απολαύσω τα πράγματα που υποτίθεται ότι έπρεπε να απολαμβάνω, όπως ήταν το ποδόσφαιρο και όπως ήταν πολλά άλλα πράγματα που προανέφερα. Δεν ένιωθα ότι είχα κάποιο point στη ζωή μου λοιπόν, και όταν άρχισα να το καταλαβαίνω αυτό, ήμουνα περίπου 13-14 χρονών, με κάτι να με ξύνει στο μυαλό και με ένα συναίσθημα ότι θα με ξύνει για πάρα πολλά χρόνια ακόμα, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Και αυτό ήταν το άγχος του ότι δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω με τη ζωή μου. Σαν μικρό παιδί λοιπόν, και εγώ 13-14 χρονών, άρχισα να δοκιμάζω πράγματα. Άρχισα να γνωρίζω παρέες τις οποίες δεν μου κάνανε τόσο καλό. Άρχισα να πίνω κρυφά από τους γονείς μου, όχι σε τεράστιες ποσότητες και δεν έχω μεθύσει ποτέ στη ζωή μου, αλλά άρχιζα να κάθομαι στο σπίτι και επειδή δεν είχα τι να κάνω, απλά για να νιώσω cool, να παίρνω ένα μπουκάλι από την κάβα και απλά να πίνω έτσι λίγο απλά για τη μαγιά, για να νιώσω cool αυτή τη στιγμή, γιατί ήταν κάτι που πρακτικά έδινε νόημα στη ζωή μου, το να κάνω κάτι που θα με κάνει να ματσάρω με τα άλλα παιδιά της ηλικίας μου, με τα άλλα παιδιά της παρέας μου. Και μπορεί να ακούγεται περίεργο ότι από 13-14 χρονών να ματσάρω με παιδιά της ηλικίας μου που πίνουν, αλλά ξέρετε ότι στις μέρες μας είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο και είναι κάτι που διαλύει, καταστρέφει και κρατάει κάτω πάρα πολλά παιδιά. Και αν ο λόγος του βίντεο και ο σκοπός του βίντεο είναι κάποιος, είναι να επηρεάσω κι άλλα άτομα, κι άλλα παιδιά στην ηλικία μου ή κι άλλα μικρότερα παιδιά να μην κάνουν το ίδιο, να μην πάρουν το route, και ότι πρέπει να μοιάζει τα υπόλοιπα παιδιά για να είσαι κοινωνικά αποδεκτός. Άρχισα λοιπόν να μπλέκω με άσχημες παρέες, άρχισα να δοκιμάζω vape, τσιγάρο ευτυχώς δεν έπιασα, ναρκωτικά δόξα τω Θεώ δεν έπιασα. Πρόσβαση σε όλα αυτά ήταν πολύ εύκολη. Ιδιαίτερα στο σήμερα πιστεύω ότι είναι ακόμα πιο εύκολη από ό,τι ήταν τότε στις μέρες μου. Άρχισα να διαμορφώνω μια προσωπικότητα η οποία δεν ήμουν εγώ, αλλά πρακτικά δεν ήξερα και ποιος είμαι, γιατί δεν είχα έναν στόχο. Δεν είχα κάτι που να με κάνει να νιώθω πραγματικά το ποιος είμαι, να με κάνει να βρω τον εαυτό μου. Πάντα είχα ένα μεγάλο gap στο να μην γνωρίζω ποιος είμαι, στο να μην γνωρίζω τι θέλω να κάνω και στο να μην νιώθω με τίποτα γεμάτος. Άρχισα να γίνομαι αχάριστος, άρχισα να απομακρύνομαι από την οικογένειά μου, γιατί έβλεπα ότι μπαίνω σε έναν διαφορετικό δρόμο. Άρχισα να ζω μια ζωή η οποία ήταν όλη μέρα έξω, μακριά από το σπίτι, δεν έβλεπα τους δικούς μου, τσακωνόμουν συνέχεια μαζί τους. Άρχισα από πολύ μικρή ηλικία λοιπόν να παίρνω μια άλλη πορεία, που ήξερα και έβλεπα ότι δεν θα με βγάλει πουθενά. Τότε στο μυαλό μου άρχισε να τρέχει πάρα πολύ το θέμα ότι μπορείς να βγάλεις λεφτά από το διαδίκτυο, ότι μπορείς να κάνεις και κάτι, ίσως επηρεάζοντας τον κόσμο, ίσως. Δεν ξέρω πώς το είχα δέσει στο μυαλό μου. Πάντως έβλεπα όλες αυτές τις ευκαιρίες που υπάρχουν στις μέρες μας και έλεγα πραγματικά, αν μπορούν κάποιοι άκυροι στο διαδίκτυο, γιατί να μην μπορώ κι εγώ. Γιατί να μην μπορώ κι εγώ να ζήσω και να βγάλω πολλά παραπάνω χρήματα από τον κανονικό και καθιερωμένο τρόπο. Πήγαινε στο σχολείο, πήγαινε πανελλήνιες, σπούδασε κάτι και μετά από τόσα χρόνια που θα σπουδάσεις, πήγαινε βγάζε 2.000, 3.000, 5.000. Και έβλεπα όλες αυτές τις ευκαιρίες που τότε τρέχανε. Έβλεπα dropshipping, έβλεπα crypto και ποτέ δεν ασχολήθηκα με αυτά τα θέματα. Ποτέ δεν ασχολήθηκα, δεν μ' άρεσαν σαν topics. Απλά μου άρεσε η ιδέα ότι μπορώ να είμαι από το σπίτι μου, να μην έχω κανέναν πάνω από το κεφάλι μου και πραγματικά να κάνω κάτι που έχω επιλέξει εγώ και να βγάζω πολλά περισσότερα χρήματα μέσα από αυτό, χωρίς να περάσω από αυτόν τον δρόμο των πανελληνίων, των σπουδών και όλα αυτά. Οπότε το είχα στην άκρη σαν ένα ενδεχόμενο και ήξερα ότι αυτό θέλω να κάνω. Δεν ήξερα τι θα ήταν αυτό, αλλά ήξερα ότι από αυτό ήθελα να ζήσω. Θα μου πεις που κολλάει αυτό με τη γυμναστική και θα καταλάβεις. Κάνω λοιπόν την πρώτη μου σχέση στα 14 μου με μια κοπέλα της ίδιας φάσης, θα έλεγα, της ίδιας φάσης την οποία περνούσα και εγώ. Και αυτή η κοπέλα έδωσε ένα νόημα στη ζωή μου. Δηλαδή, είδα για πρώτη φορά πώς είναι να ξυπνάς, να νιώθεις ότι τέλεια, πάω να κάνω κάτι, πάω να δώσω αγάπη, Έβρισκα νόημα μέσα από αυτή την κοπέλα. Και σίγουρα πάρα πολλά παιδιά σε αυτές τις ηλικίες, όταν πρωτοερωτεύεσαι, όλοι έχουμε περάσει πάνω κάτω το ίδιο πράγμα. Ξυπνάς κάθε μέρα και λες τέλεια, θα μιλήσω σε αυτό το άτομο. Τέλεια, θα πάω βόλτα με αυτό το άτομο. Τέλεια, θα κάνω αυτό με αυτό το άτομο. Περνάνε 5, 6, 7 μήνες. Ήμουνα με αυτή την κοπέλα από απόσταση. Έμενε στην Αθήνα, αλλά η μάνα της ήταν από την Πάτμο. Οπότε ερχόταν εδώ πέρα τακτικά. Απλά τότε ήταν οι αρχές της καραντίνας που δεν μπορούσες εύκολα να έρθεις εδώ πέρα. Τέλος πάντων, καταφέρνει και έρχεται γύρω στον 5ο μας, 6ο μήνα, δεν μπορώ να θυμηθώ καλά. Και πάμε και κοιμόμαστε τέλος πάντων σε μια παραλία, κρυφά από τους δικούς μας. Και ξυπνάμε το επόμενο πρωί.
πρωί και ένιωθα χάλια. Ένιωθα τα μάτια μου βαριά, ένιωθα τον λαιμό μου, ένα πολύ περίεργο πράγμα. Και τέλος πάντων πάω σπίτι, με βρίσκουν οι δικοί μου ότι έλειπα από το σπίτι. Εντάξει, δεν μου είπανε κάτι γιατί καταλάβαιναν τη φάση που περνούσα με αυτήν την κοπέλα, οπότε ήταν σεβαστική. Και διαπιστώνω ότι για πρώτη φορά στη ζωή μου έχω κοροναϊό. Αυτή η κοπέλα έκατσε άλλες 3-4 μέρες. Αναγκαστικά, όπως καταλαβαίνετε, έπρεπε να μείνω σπίτι, δεν μπορούσα να βγω έξω. Ήταν πρώτη φορά ο κοροναϊός που το ακούγαμε και λέγαμε θα πεθάνεις, θα κάνεις, θα ράνεις, δεν ξέραμε ακόμα πολλά γι' αυτό. Τέλος πάντων, κλεισμένο στο σπίτι, μου φέρνει ο νονός μου το PlayStation για να παίζω, γιατί δεν είχα δικό μου PlayStation. Με το ζόρι είχα ένα λαπτοπάκι το οποίο κόλλαγε πάρα πολύ, δεν μπορούσα να παίξω τίποτα. Αλλά όλη μου τη ζωή έπαιζα πάρα πολλά παιχνίδια, είχα πάρα πολλές ώρες πάνω από την οθόνη και αυτό με πήγαινε πάρα πολύ πίσω. Δηλαδή, καθόμουν μέσα για να παίζω παιχνίδια και ιδιαίτερα σε με πολύ μικρή ηλικία τσακωνόμουν με τον πατέρα μου γιατί ήμουνα πολλή ώρα πάνω από την οθόνη και έπαιζα και απλά καταναλωνόμουν. Και μετά από χρόνια κατάλαβα και διαπίστωσα ότι είχε δίκιο. Έπρεπε να ήμουν περισσότερο έξω, έπρεπε να ήμουν πιο κοινωνικός, έπρεπε να έπαιζα περισσότερο με τα παιδιά, με τους φίλους μου. Και όλο αυτό να είμαι όλη την ώρα πάνω από ένα τάμπλετ, από ένα κινητό και να καταναλώνομαι δεν με έβγαλε ποτέ πραγματικά πουθενά, δεν μου πρόσφερε πραγματικά ποτέ τίποτα. Και τέλος πάντων μου φέρνει το PlayStation, κάθομαι εγώ μέσα στο σπίτι, δεν μπορούσα καν να βγω από το δωμάτιό μου κλεισμένος. Ακόμα είμαι με αυτή την κοπέλα. Η κοπέλα αυτή μετά από 3-4 μέρες που κόλλησα έφυγε, πήγε πίσω στην Αθήνα. Και απλά καθόμουν και έπαιζα με τους φίλους μου όλη μέρα, έπαιζα Path of Exile. 7, 8, 9 ώρες μέσα στην ημέρα, δεν είχα να κάνω τίποτα άλλο. Και τέλος πάντων έρχεται η στιγμή που ανοίγω το TikTok μετά από χρόνια νομίζω, που παλιά ήταν Musical.ly, τότε είχε γίνει TikTok, δεν μπορώ καν να θυμηθώ. Και μπαίνω τέλος πάντων μέσα και βλέπω αυτό το νέο κύμα που είχε έρθει τότε με τη γυμναστική, που ήταν ο Chris Κόγιας, ο Θάνος Αλιμπάκης, ο Θεοχάρης, όλοι αυτοί που ξεκινούσαν κάτι πρακτικά καινούριο για την Ελλάδα, ένα νέο κύμα. Και λέω, ωρε φίλε, κάθομαι όλη μέρα, έχω λιώσει, δεν έχω ουσία, δεν έχω τίποτα στη ζωή μου που να με κάνει να θέλω να σηκώνομαι και να θέλω να ζήσω. Θέλω να κάνω κάτι για τον εαυτό μου, να θέλω να κάνω κάτι που θα με κάνει να νιώσω ωραία από το να κάθομαι έτσι κολλημένο σε μια οθόνη 8 ώρες και να νιώθω χάλια, να νιώθω γκρόγκι, να νιώθω ότι έχω πραγματικά λιώσει. Δεν είχα νόημα στη ζωή μου και ήμουνα κυριολεκτικά ένα παιδί που ήμουνα 55 κιλά επί χρόνια, ήμουνα πολύ λεπτός. Τρώγα όλη την ώρα γλυκά. Κυριολεκτικά το ζάχαρο μου ήταν πάρα πολύ ψηλό για την ηλικία μου. Με εξετάσεις το λέω, δεν το βγάζω από το μυαλό μου. Γιατί έτρωγα πάρα πολύ σαβούρα. Δηλαδή, όταν ήμουν έξω με τους φίλους μου και αυτά, πάντα έτρωγα γλυκά, πάντα πατατάκια, πάντα το ένα, πάντα το άλλο. Όλη αυτή η επεξεργασία και πάλι καλά δεν είχα παχύνει. Ήμουν εκεί πέρα στα 55 περίπου κιλά επί χρόνια. Και γενικά καταλαβαίνεις ότι ζούσα αυτό το εφηβικό άθλιο lifestyle με τα video game. Όταν να πηγαίνω έξω να δοκιμάζω ποτά, τσιγάρα και το ένα το άλλο. Πολύ κακός ύπνος. Όλο αυτό το πακετάκι που σε κάνει να νιώθεις ότι δεν έχει point να υπάρχεις. Και μέσα από αυτές τις ώρες που σκρόλαρα και έβλεπα αυτά τα άτομα να έχουν νόημα, η ζωή τους να έχει χρώμα, η ζωή τους να έχουν ένα στόχο, να έχουν ένα κίνημα. Το συνδύασα με αυτό που είπα πριν, ότι μέσα από τα social media και μέσα από μια οθόνη μπορούν εκείνοι να ζουν, ενώ παράλληλα έχουν κάτι που αγαπάνε, ενώ παράλληλα κάνουν κάτι που αγαπάνε, κάνουν κάτι που δίνει νόημα στη ζωή τους και στη ζωή άλλων. Γιατί εμένα αυτό που έβλεπα με άγγιξε. Δεν μπορώ να τα εξηγήσω καλά, δεν είμαι τόσο καλός με το να εκφράζω τα συναισθήματά μου, πάντως πιστεύω πως πολλοί μπορείτε να καταλάβετε πώς το εννοώ αυτό το πράγμα. Μια φλόγα από αυτές τις μέρες που τα παρακολουθούσα αυτά άρχισε να ανάβει μέσα μου. Και είπα, OK, Παντελή, σε πόσες ώρες μέσα στο δωμάτιό σου έχεις άλλη μία μισή, 2 εβδομάδες μέσα στο δωμάτιο, κάνοντας τίποτα, λιώνοντας ένα PlayStation, λιώνοντας το Instagram, δεν κάνεις τίποτα. Οπότε ξεκίνα κάτι για τον εαυτό σου. Βλέπεις και νιώθεις ότι αυτά τα άτομα κάνουν κάτι που πολύ πιθανόν να θες να κάνεις κι εσύ. Γιατί να μην το δοκιμάσεις τώρα που πραγματικά μπορείς. Επί τόπου μπαίνω και παραγγέλνω παραλέτες και ένα σετ βαράκια. Σιδερένια βαράκια, ακόμα τα έχω. Μέχρι λοιπόν να μου έρθουν αυτά τα βαράκια, αυτές τις παραλέτες, ξεκινάω με τις πολύ βασικές ασκήσεις. Έκανα λίγα push-ups, λίγα pull-ups, κοιλιακούς και τέτοια πράγματα. Και άρχισα να νιώθω αυτό το κάψιμο στους μυς μου, αυτό το πράγμα που γεμίζανε οι μυς μου και πήγαινα στον καθρέφτη και μετά από κοιλιακούς και έβλεπα τους κοιλιακούς μου για πρώτη φορά στη ζωή μου να αποπάρουν. Και ένιωθα αυτό το συναίσθημα ότι θέλω πραγματικά για κάτι να ξυπνάω και κάτι να κάνω που με κάνει να νιώθω κάπως ο εαυτός μου, ενώ δεν ήξερα ποιος είναι ο εαυτός μου πραγματικά, γιατί ακόμα δεν τον είχα ανακαλύψει, δεν τον είχα βρει. Και OK, σίγουρα οφείλεται ότι ήμουν σε μια μικρή ηλικία που ακόμα δοκιμάζω πράγματα, αλλά δεν είχα αυτό το desired feeling ποτέ στη ζωή μου να ξυπνάω για κάτι άλλο, εκτός από το κυριολεκτικά να παίζω βιντεοπαιχνίδια ή να μιλάω με μια κοπέλα μέσα από το Instagram.
πόσο pointless. Και αυτό το κάψιμο, αυτό το pump που ένιωθα, το να βλέπω το σώμα μου επιτέλους να αλλάζει, άρχισε να μου δίνει τεράστιο κίνητρο. Άρχισα κάθε μέρα να ξυπνάω και το μόνο που ήθελα να κάνω ήταν να γυμναστώ, να μάθω. Να μάθω για τη διατροφή, να μάθω νέες ασκήσεις, να μάθω νέες τεχνικές, να μάθω νέα κόλπα, να μάθω. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που έκατσα και ήθελα να κάτσω να διαβάσω, να δω υλικό το οποίο θα μου εμπλουτίσει τις γνώσεις μου. Γιατί και με το σχολείο ποτέ δεν τα πήγαινα καλά. Έβλεπα όλα αυτά τα παιδιά να μιλάνε για διατροφή, να μιλάνε για ασκήσεις και έλεγα ναι, ρε φίλε, ναι. Πραγματικά αλλάζω, δες πώς γίνομαι. Τα γυμναστήρια τότε ήταν κλειστά. Βγαίνω από την καραντίνα με μια πολύ μικρή αλλαγή στο σώμα μου, αλλά με μια τεράστια φλόγα να καίει μέσα μου. Τα γενέθλιά μου 30 Μαΐου άνοιγε το γυμναστήριο. Επειδή ήταν κλειστό λόγω της καραντίνας, επιτέλους μετά από τόσο καιρό άνοιγε. Και κανονίζω με το φιλαράκι μου το Γιάννη να ξεκινήσουμε. Γιατί πηγαίναμε σε μια πολύ μικρότερη ηλικία, γύρω στα 12-13, πηγαίναμε 7 στα 7. Μαλακιζόμασταν, δηλαδή απλά πηγαίναμε για να λέμε ότι πάμε και το κλασικό που κάνουν όλοι και μετά βγαίναμε έξω, τρώγαμε μια τόση σοκολάτα και κάναμε γυμναστική. Και ξεκινάμε, μπαίνουμε μέσα στο γυμναστήριο, εγώ ήξερα ότι μπαίνω εκεί μέσα για να δώσω πόνο. Ήξερα ότι μπαίνω εκεί μέσα για να βρω το νόημα της ζωής μου. Ήξερα ότι μπαίνω εκεί μέσα για να αλλάξω. Γιατί αυτή η φλόγα πραγματικά έκαιγε μέσα μου και μου έλεγε: είναι κάτι που σ' αρέσει. Είναι κάτι που νιώθεις σιγά σιγά μια αγάπη να έρχεται. Γιατί είναι κάτι που σε έκανε να νιώσεις όπως δεν σε έκανε να νιώσεις τίποτα άλλο. Να θες να ξυπνάς και να κάνεις κάτι αληθινό εκτός από μια γαμημένη οθόνη. Είτε ήταν να μιλάω στην κοπέλα αυτή, είτε ήταν να παίζω βιντεοπαιχνίδια. Κάτι στον κόσμο. Κάτι που μπορώ να πιάσω με το χέρι μου και να το νιώσω, ρε παιδί μου, κατάλαβες, κάτι στον κόσμο. Και έμπαινα πραγματικά εκεί μέσα με ένα δέος, με ένα συναίσθημα ότι αυτό το πράγμα θα με ακολουθήσει για πολύ καιρό στη ζωή μου. Ότι αυτό το πράγμα ίσως είναι αυτό που ψάχνω επί χρόνια, ίσως είναι αυτό που θα με βγάλει από όλο αυτό το τρυπάκι που έμπαινα, από όλη αυτή την κατηφόρα που σαν μικρό παιδί δεν ξέρω κι εγώ που θα με είχε οδηγήσει. Γιατί πραγματικά με άγχωνε το μέλλον μου. Δεν ήξερα με τι ήθελα να ασχοληθώ και έβλεπα να επηρεάζομαι και να προσπαθώ να μοιάζω σε παιδιά που δεν ήθελα να μοιάζω και δεν ήξερα αν είμαι εγώ όντως αυτός. Και μπήκα εκεί μέσα με το κεφάλι σκυφτό και είπα: πρέπει να δουλέψω. Το φιλαράκι μου ευτυχώς ήταν της ίδιας νοοτροπίας. Μπήκε εκεί μέσα και εκείνος και ο ένας στηρίζε τον άλλον από την πρώτη μέρα. Shout out, σ' αγαπάω. Και είμαστε τώρα μέσα στο γυμναστήριο εμείς, καυλωμένοι πιτσιρικάδες 14 χρονών και αρχίζω να κτίζω όχι μόνο το σώμα μου, αρχίζω να κτίζω τον Παντελή. Αρχίζω να κτίζω απόψεις, αρχίζω να κτίζω νοοτροπία, αρχίζω να κτίζω την εξωτερική μου εμφάνιση που συνοδευόταν με αυτοπεποίθηση, με το ποιος πραγματικά είμαι. Αρχίζω να φτιάχνω όλες αυτές τις ορμόνες μου που έχω διαλύσει και γαμίσει πραγματικά στην εφηβεία. Όλα αρχίζουν να φτιάχνουν. Νιώθω πως αρχίζω να σώζομαι. Νιώθω πως αρχίζω να βρίσκω τον εαυτό μου έναν λόγο να ζω, να ξυπνάω, να αναπνέω. Χωρίζω λοιπόν αυτή την κοπέλα, όσο κακό και αν ακούγεται, γιατί ένιωθω ότι με κράταγε πίσω σε όλο αυτό που ήθελα να κάνω. Το τελειώνω τέλος πάντων και δεν το μετανιώνω. Άρχισα να μπαίνω σε μια άλλη ζωή, να διαμορφώνω το ποιος είμαι και να βρίσκω και να κάνω αυτό που πραγματικά μέχρι και σήμερα αγαπάω. Και ξυπνάω με την ίδια κάβλα, να πάω να κυνηγήσω τα νούμερά μου, να φτιάξω τα γεύματά μου, να νιώσω αυτό το pump που από την πρώτη μέρα ήταν και ο λόγος που ξεκίνησα να πηγαίνω εκεί πέρα για να νιώθω αυτό το πράγμα, να νιώθω αυτό το κάψιμο, να με βλέπω στον καθρέφτη και να βλέπω μια αλλαγή. Το pump λέγανε ότι είναι ο εαυτός σου σε λίγους μήνες, όπως σε βλέπεις με το pump, είναι το πώς θα είσαι σε λίγους μήνες και θα φτάσεις τότε και θα έχεις καλύτερο pump και θα κυνηγάς. Και όλη αυτή η ιδέα, ρε φίλε, με έκανε τόσο τρελαμένο. Βλέποντας λοιπόν όλη μου την υπόλοιπη ζωή να είμαι στο ένα άκρο, degeneracy, δηλαδή του να σκορπάμε και να καταναλώνω με άσκοπα, με τα ποτά, με τα τσιγάρα, με έναν άσχημο τρόπο ζωής, ιδιαίτερα για ένα παιδί 13-14 χρονών. Να κάνω transform και να πηγαίνω στο άλλο άκρο, για εμένα ήταν σωτήριο. Και ήταν σωτήριο γιατί το αγαπούσα και άρχισα να βλέπω τι μπορεί να κάνει όλος αυτός ο τρόπος ζωής, πόσα πράγματα μπορεί να αλλάξει. Είμαι λοιπόν ένας πιτσιρικάς 50-55 κιλά, μέσα στο γυμναστήριο, με ένα όνειρο και με μια τεράστια φλόγα να βλέπω να καίει περισσότερο από κάθε έναν που βρίσκεται μέσα σε αυτόν τον χώρο. Και το ήξερα, το ένιωθα, το έβλεπα και το βίωνα κάθε γαμημένη μέρα. Ήμουνα κυριολεκτικά ένα στικάκι και έμπαινα μέσα στο γυμναστήριο και έβλεπα άτομα πολύ μεγαλύτερα μυϊκά και ηλικιακά από εμένα. Και ήξερα ότι ο τρόπος που προπονούμε θα με κάνει μια μέρα να φτάσω τόσο πολύ πιο ψηλά από αυτούς. Θα με κάνει να γίνω τόσο καλύτερος από αυτούς. Και επειδή ακριβώς ξεκίναγα από 14 χρονών, ήξερα ότι έχω πολύ περιθώριο μπροστά μου και δεν ήθελα να βιάζομαι. Γιατί απολάμβανα τη διαδικασία, απολάμβανα αυτό το πρίξιμο, το κάψιμο, το να με βλέπω μέρα με τη μέρα καλύτερο και να κυνηγάω ένα καλύτερο αποτέλεσμα και να μαθαίνω. Δοκιμάζω νέες ασκήσεις. Αυτή η άσκηση με πιάνει καλύτερα, αυτή η άσκηση δεν με βολεύει τόσο, αυτή η άσκηση θα τη βάλω στο πρόγραμμά μου και. Είμαι πραγματικά ευγνώμων στο Θεό που με αξίωσε και είχα αυτό το σκεπτικό, αυτή την νοοτροπία. Το ότι επειδή ήξερα και αγαπούσα και γούσταρα να κάνω αυτή τη σκληρή δουλειά του να προπονούμε στην αποτυχία κυριολεκτικά από τους
2 μήνες, 1 μήνα που ήμουνα μέσα και συνεχώς να προσπαθώ να ανεβάζω το φορτίο. Ναι, οκ, μπορεί να μην ήταν η πιο optimal προπόνηση στα αρχίδια μου. Στα αρχίδια μου. Δεν με νοιάζει. Γιατί σίγουρα δεν χρειαζόταν να κάνω το πιο optimal για να μεγαλώσω όταν είχα αυτή τη φλόγα μέσα μου. Όταν είχα αυτή τη φλόγα και ήξερα ότι εκεί μέσα θα μπω για να τα δώσω όλα. Και αν δεν τα δώσω όλα, δεν θα είμαι ευχαριστημένος με τον εαυτό μου. Και αυτό με έκανε να μεγαλώσω. Τόσο μυϊκά όσο και νοητικά. Αυτό μου έφτιαξε χαρακτήρα. Κάθε αποτυχία μέσα στο γυμναστήριο. Κάθε σετ που πούσαρα τα όρια μου. Κάθε φορά που με έβλεπα και λίγο μεγαλύτερο. Έτσι κατάλαβαινα ποιο είμαι και ότι βρίσκω τον εαυτό μου μέσα από αυτό. Δεν υπήρχε ζήλια για κάποιον άλλον. Δηλαδή, του έβλεπα και έλεγα ότι το ήξερα, το ένιωθα. Ότι μία μέρα θα γίνω καλύτερος, μία μέρα θα γίνω μεγαλύτερος από αυτούς και όλο αυτό μου έδινε κίνητρο. Με έκανε να ξυπνάω και να θέλω να πάω να το κυνηγήσω. Και ξέρω, το έχω πει πολλές φορές, αλλά αυτή είναι η ιστορία μου. Να θέλω να κυνηγάω το καλύτερο. Αυτή είναι η ιστορία μου με το πώς μέσα στο γυμναστήριο. Και αγάπησα πραγματικά αυτή τη διαδικασία και την αγαπάω. Και μου δίνει νόημα στη ζωή μου. Να μαθαίνω, να γίνομαι καλύτερος, να εξελίσσομαι, να βλέπω αυτές τις αλλαγές. Όχι μόνο σωματικά, αλλά και ψυχικά, αλλά και στο χαρακτήρα μου. Γιατί σε διαμορφώνει, σου μαθαίνει την πειθαρχία, την υπομονή, την αυτοσυγκέντρωση, τη συγκέντρωση, την εγκράτεια, το να ξεπερνάς τα όρια σου. Μετά από όλα αυτά, τύχαν αρκετά πράγματα στη ζωή μου. Οι δικοί μου χώρισαν, οι παρέες μου άλλαξαν. Εγώ άρχισα να μπαίνω σε ένα πιο lonely phase της ζωής μου που δεν μπορώ να πω ότι το μετανιώνω καθόλου. Εννοείται πως έχω και είχα τους φίλους μου, απλά δεν ακολουθούσαν το ίδιο πράγμα και δεν παίρναν ίσως το σπορ τους ή οτιδήποτε άλλο, όσο σοβαρά όσο το έπαιρνα εγώ. Αλλά είχα το φιλαράκι μου τον Γιάννη που ήμασταν πάντα μαζί. Ο ένας κρατούσε τον άλλον, μέσα στο γυμναστήριο γινόταν ένας χαμός. Φωνάζαμε, ο ένας εμψύχωνε τον άλλον και πάρα πολύ ξέρω ότι μας κράζανε και πραγματικά ποτέ δεν με ένιωξε, ποτέ δεν έκατσα να ασχοληθώ με το τι σκέφτηκαν για εμένα ή ότι με έβλεπαν συνέχεια να βγάζω φωτογραφίες παρόλο που ήμουνα. Πες τότε 60 κιλά, 50, δεν θυμάμαι πόσο ήμουνα. Αλλά και αυτό δηλαδή ακόμα με εμψύχωνε να γίνω καλύτερος, δηλαδή να τους κάνω όλους prove wrong. Και ήξερα ότι θα γελάσουν, αλλά δεν με ενδιέφερε γιατί ήξερα που θα φτάσω λόγω της νοοτροπίας που είχα. Πάντα το γυμναστήριο ήταν εκεί πέρα για μένα. Πάντα ήταν η διαφυγή μου, πάντα ήταν η διέξοδός μου. Πάντα ήταν ο τόπος ο οποίος ξεκίνησε να φτιάχνει τον Παντελή και γι' αυτό είμαι κάθετος και πιστεύω ότι όλα τα παιδιά που δεν νιώθουν κανένα desire για τη ζωή πρέπει να ξεκινήσουν να σπρώχνουν. Και απλά να είναι στο γυμναστήριο, αλλά να σπρώχνουν τον εαυτό τους στα όρια τους στο γυμναστήριο. Εκεί πέρα θα κτίσεις προσωπικότητα. Εκεί πέρα θα μάθεις ποιος είσαι. Μπορεί να μην σου αρέσει, μπορεί να βρεις κάτι άλλο που να σε γεμίζει να κάνεις. Ναι, δεκτό, αλλά δοκίμασέ το. Πάντα θα είμαι ευγνώμων για όλες αυτές τις μέρες που το γυμναστήριο ήταν εκεί όταν πραγματικά κανείς δεν ήταν. Πραγματικά όταν δεν μπορούσα να εκφράζω τα συναισθήματά μου εύκολα πουθενά. Όταν έπιανα αυτά τα βαράκια, αυτή την μπάρα και τα βγάζα όλα εκεί πέρα και μετά τελείωνα και ένιωθα διαλυμμένα σωματικά, αλλά με μια τόσο μεγάλη γαλήνη μέσα. Δεν θα είναι πολλοί που θα δουν αυτό το βίντεο και θα καταλάβουν το τι νιώθω, το τι λέω. Πάντως, επί πολύ καιρό ήθελα να βγάλω αυτό το βίντεο και να πω ότι το γυμναστήριο με έσωσε. Το γυμναστήριο με έκανε να βρω ποιος πραγματικά είμαι και με έβγαλε από το τρυπάκι στο οποίο πήγαινα να μπω και να χάσω τον εαυτό μου για να αρέσω στους άλλους. Πάντα θα είμαι ευγνώμων γιατί μου έμαθε πώς να είμαι άνθρωπος, πώς να λειτουργώ, πώς δεν μπορώ να τα εκφράσω όλα αυτά τα συναισθήματα που νιώθω για αυτό το πράγμα. Είναι ο λόγος που υπάρχω, ο λόγος που ζω, ο λόγος που ξυπνάω μετά από 5 ολόκληρα χρόνια που το κάνω. Και ήρθαν τραυματισμοί, ήρθαν πολλά πράγματα, αλλά αυτό ήξερα ότι πάντα θα είναι εκεί και θα με περιμένει. Πάντα θα είναι εκεί για να με κάνει να νιώσω αυτό που ένιωθα από την πρώτη μέρα και ήταν ο λόγος που είμαι εδώ και δεν είμαι ένα πρεζάκι με ένα τσιγάρο στο χέρι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Βάλτε τη γυμναστική στη ζωή σας. Αγαπήστε την. Αγαπήστε το ταξίδι και μην σκέφτεστε το τελικό αποτέλεσμα. Φτιάξτε την νοοτροπία σας. Μπείτε εκεί μέσα και πείτε: εγώ θα γίνω καλύτερος. Και θα δεις όλα αυτά τα αποτελέσματα. Τις μικρές νίκες. Να περνάς τον εαυτό σου κάθε μέρα. Από εκεί που βάζεις 10 κιλά να βάζεις 15 και μέσα σε 10 μήνες να τα έχεις φτάσει 100 κιλά και να λες πόσο πιο αδύναμος ήμουν πριν λίγους μήνες. Να βλέπεις τον εαυτό σου στην κάμερα, στις φωτογραφίες που έχεις τραβήξει και να λες πώς ήμουν έτσι πριν 2 μήνες, δες πώς έγινα τώρα. Και να μην έχει αλλάξει μόνο το σωματικό, αλλά και το ψυχικό. Με έκανε να καταλάβω πως ό,τι βάλω στο μυαλό μου μπορώ να το καταφέρω. Με έκανε από αυτό το αδύναμο παιδί που ήμουν 50 κιλά και όλοι με σπρώχναν και με κολούσαν στη γωνία να είμαι πλέον ο πιο μεγάλος και πιο δυνατός και σωματικά, αλλά κυρίως ψυχικά. Δεν μπορώ, ρε φίλε, να σου περιγράψω πόσα πράγματα θα σου φέρει αυτή η αλλαγή στη ζωή σου. Δεν μπορώ, ρε φίλε, πραγματικά να σου περιγράψω πόσα δώρα, πόση ευτυχία, πόση χαρά. Πόσο κίνητρο θα σου φέρει να παίρνεις την προπόνηση στα σοβαρά, όχι απλά να πηγαίνεις εκεί πέρα. Για να παίρνεις όλο το lifestyle μαζί με τη διατροφή, τον ύπνο και οτιδήποτε άλλο στα σοβαρά. Και το τελευταίο και το πιο σημαντικό μάθημα που μου έμαθε το γυμναστήριο, και θα το πω και κλείνω, είναι πως μέσα από τον πόνο χτίζεσαι. Πως όταν ξεπερνάς τον πόνο έρχονται τα αποτελέσματα. Πως όταν ξεπερνάς τον πόνο με πειθαρχία, θα δεις τον εαυτό σου να αλλάζει και να καρποφορεί τόσο εξωτερικά όσο και
εσωτερικά. Η γυμναστική είναι η βάση για πάρα πολλά αγαθά. Η γυμναστική θα σε σώσει, ναι, εσένα που βλέπεις το βίντεο. Η γυμναστική θα σε αλλάξει, θα σε κάνει να βρεις ποιος πραγματικά είσαι. Θα σε κάνει να θέλεις να ζεις, να θες να υπάρχεις και να κυνηγάς το καλύτερο. Και μέσα από αυτόν τον τρόπο ζωής, αν τον πάρεις στα σοβαρά, θα δεις πως ό,τι θέλεις πραγματικά θα μπορείς να το κάνεις αυτή τη ζωή. Εμπιστεύσου με. Δεν ξέρω αν μπορεί να διατυπωθεί εύκολα η αγάπη και ο έρωτας που έχω για αυτό το πράγμα και για αυτόν τον τρόπο ζωής. Πάντως, αν μπόρεσα και το έκανα ίσως το 1% και μπόρεσα κάποιον να επηρεάσω μέσα από αυτό το βίντεο, πραγματικά είμαι ευγνώμων. Γιατί αυτό το ένα άτομο θα μπορούσε να ήμουν εγώ. Και πάρτε λίγο τα πάνω σας, κάντε κάτι για τον εαυτό σας, ξυπνήστε. Μην αφήνετε τον εαυτό σας να καταναλώνετε αριστερά και δεξιά. Βρείτε ποιοι πραγματικά είστε, τι πραγματικά αγαπάτε και δοθείτε ολόψυχα σε αυτό, παλεύοντας κάθε μέρα για να γίνεστε καλύτεροι. Βάλε τη γυμναστική στη ζωή σου. Θα σωθείς.